Το ρυθμό που παίζει ο Γιάννης ο Μαρκοζάνης δεν έχει κανένα λουθιέρες. Είναι μέσα του. Αυτός παίζει, μοναχός του παίζει και νομίζει ότι είναι ας πούμε drums. Αυτός καλύβει ορισμένα κενά τα οποία δεν φαίνεται ότι λείπει κάποιο όργανο. Μπράβο. Ναι, δηλαδή ένα λαούτο παίζει. Πάνω, δύο παίζουν. Πάνω αυτό... κορδί που παίζει ναι. Συνήθως. Συνήθως η πάνω κορδί, ναι, αυτή είναι καλύβει το. Που δεν αυτό... είναι βέβαια εύκολο τώρα το μοντέρνο παίξιμο. Το γέμισμα και ο χρόνος είναι αυτό. Πράγμα αυτό. Και ο συγχωρεμένος ο Μπαξεβάνης και ο Ψήλος και αυτοί το κουρδίζαν το λαούτο μαντολινίστικα. Αυτό θέλω να πω. Όπως είπα στην εκπομπή σου την πρώτη φορά. Αν θυμάσαι, ο Γιάννης ο Μαρκογιαννάκης έδωσε την ταυτότητά του στο λαό του. Ο Γιάννης ο Μαρκογιαννάκης έμαθε να κουρδίζει τη λα εις τιμή. Το κούρδισμα που κυρίαρχε μέχρι σήμερα. Ο Γιάννης, επάτρεψε, ναι, επάτρεψε το λαούτο σαν λαούτο με τη λύρα. Για μένα ο Γιάννης ο Μαρκογιάννης είναι από τους πρωτομάστορες, ένας από τους σπουδαιότερους καλλιτέχνες που έχουμε βγάλει στην Κρήτη. Μαζί με τους παλιούς λυράρδες χαράξανε το δρόμο που έχω εμείς οι νέοι και παίζουμε και δουλεύουμε. Ο κάθε μουσικός, ο κάθε καλλιτέχνης στη ζωή του έχει κάποιους σταθμούς. Θα ήθελα να πω λοιπόν και για μένα ήταν ένας σοβαρός σταθμός και μεγάλος το ότι εν ζωή γνώρισα τον Γιάννη τον Μαρκογιάννη, έχω παίξει μαζί του, έχω μεθύσει από τους ήχους του λαού του μαζί του και τον ευχαριστώ πάρα πολύ.
πιάσε μαχαίρι, πιάσε μαχαίρι βάρα μου. Πιάσε μαχαίρι βάρα μου, μα βάρα μου πιτήρια. Άντε σαν μάνα μα βάρα μου πιτήρια. Μες στην καρδιά, μες στην καρδιά μη μου βαρείς. Μες στην καρδιά μη μου βαρείς, για θα βαρείς η γύρια. Άντε στα μάνια θα βαρείς η γύρια.